Ακούτε Αθήνα 984 στους 98 και 3. Όπως είπα και νωρίτερα, θα αναφερθούμε στη διατροφή μας και σήμερα. Μπορούμε να πούμε ότι αυτό το μισάωρο είναι αφιερωμένο στη διατροφή. Σήμερα θα μιλήσουμε για κάτι που αποκαλείται και ρίζα της ζωής. Θα μιλήσουμε για το ginseng. Και είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή κλινική διαιτολόγος και διατροφολόγος η κυρία Μέρη Μιχελή, η οποία θα μας πει αναλυτικά, θα μας δώσει πληροφορίες για το ginseng. Κυρία Μιχελή, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, κυρία Γελοπούλου. Αποκαλείται λοιπόν, είμαστε καλά, επιθυμούμε το ίδιο και δια εσάς. Ωραία. Θα μιλήσουμε λοιπόν για το ginseng. Αποκαλείται ρίζα της ζωής και θαυματουργό βότανο. Ναι, κατά μία έννοια έχετε δίκιο. Άλλωστε το πρώτο συνθετικό του επίσημου ονόματός του είναι Panax, που σημαίνει πανάκια. Χωρίς βέβαια να πρέπει να το παίρνουμε και της μετρητής. Γι' αυτό έχουμε εσάς να μας πείτε αναλυτικά τι ακριβώς συμβαίνει με το ginseng. Αρχικά ήθελα να σας ρωτήσω σε τι μορφές κυκλοφορεί, σε τι μορφές μπορούμε να το καταναλώσουμε. Κυκλοφορεί κυρίως σε ξηρή μορφή. Για να το πάρουμε λίγο πιο από την αρχή του, το ginseng είναι η ρίζα του φυτού ginseng, Panax ginseng για την ακρίβεια, και χρησιμοποιείται κυρίως στην ξηρή της μορφή. Ωστόσο μπορούμε κυρίως σε ανατολικές χώρες, όπου από εκεί πέρα το έχουμε εισάγει κι εμείς, να το συναντήσουμε και σε φρέσκα. Στη μορφή της ρίζας, ναι. Ναι. Οπότε η ρίζα μπορεί να τη συναντήσουμε είτε ολόκληρη είτε τεμαχισμένη, αλλά το πιο συχνά συναντώμενο παρασκεύασμα είναι τα συμπληρώματα διατροφής που περιέχουν ginseng, όπως ακόμα και κάποια τονωτικά ροφήματα που μπορεί να έχουν κάποια μικρή ποσότητα. Από εκεί και πέρα μπορούμε πιθανώς σε κάποια ειδικά μαγαζιά με είδη διατροφής να βρούμε ακόμα και κάποια σκόνη ή, όπως είπαμε, κομματάκια ginseng που μπορούν να προσθεθούν δυνητικά ακόμα και στο φαγητό. Ωστόσο, συνήθως βρίσκεται είτε στη μορφή συμπληρώματος είτε σε ρόφημα, σε κάποιο ρόφημα. Είτε μαζί με βιταμίνες, στις πολυβιταμίνες τις λεγόμενες. Σε πολυβιταμινούχα, ναι, συμπληρώματα που έχουν σκοπό να τονώσουν τον οργανισμό, γιατί ούτως ή άλλως το ginseng, ο βασικός σκοπός του είναι αυτός, να μας κάνει να νιώσουμε μια αυξημένη ευεξία, να τονωθούμε, να βελτιώσουμε τη σωματική μας αντοχή, να μας ανακουφίσει από την κόπωση που μπορεί να νιώθουμε, και ενδεχομένως ακόμα και να βελτιώσουμε τη μνήμη μας και τη συγκέντρωσή μας. Αυτοί είναι οι βασικοί παράγοντες που κάποιος μπορεί να πάρει ένα σκεύασμα ginseng που περιέχει ginseng. Άρα, για να μην πίνουμε πάνω από έναν καφέδες την ημέρα, μπορούμε να επιλέξουμε ένα ρόφημα ginseng για ενέργεια. Εγώ θα πρότεινα στο ginseng να στραφούν άτομα μόνο που έχουν πολύ μεγάλη ανάγκη από κάποια τόνωση και όχι οποιοσδήποτε από εμάς. Άτομα που για κάποιο λόγο έχουν καταπονηθεί ή που για κάποιο συγκεκριμένο χρονικό διάστημα χρειάζονται να έχουν αυξημένη ενέργεια. Γιατί γενικά το ginseng συνίσταται να μην καταναλώνεται πάνω από 3 συνεχόμενους μήνες. Δηλαδή πάντα βέβαια και με την επίβλεψη κάποιου γιατρού, γιατί ενδεχομένως ειδικά σε άτομα που λαμβάνουν και φαρμακευτική αγωγή πρέπει να υπάρχει ενημέρωση, αλλά δεν πρέπει να λαμβάνεται για μεγάλο χρονικό διάστημα. Οπότε μόνο όταν το έχουμε πολύ ανάγκη, θα έλεγα. Κάτω υποπίεση. Μας είπατε λοιπόν και τη συνιστόμενη ποσότητα. Αναφέρατε πριν ότι μπορούμε να το βρούμε σε κάποια καταστήματα σε μορφή σκόνης και να μπει στο φαγητό μας. Υπάρχει κάποια πρόταση εκ μέρους σας πού μπορούμε να το προσθέσουμε στο φαγητό μας? Εγώ θα πρότεινα περισσότερο σε μορφή ροφήματος αν αποφασίσει κάποιος να το καταναλώσει, είτε σε μορφή συμπληρώματος, όχι τόσο στο φαγητό. Απλά γνωρίζουμε ότι υπάρχει και αυτός ο τρόπος, δηλαδή ακόμα και μέσα στο φαγητό μπορεί κάποιος να το λάβει αν δεν του αρέσει το ρόφημα. Δεν υπάρχει κάτι ευρέως διαδεδομένο, να το πούμε έτσι, κάποιο φαγητό ή συνταγή που να κάνει τη χρήση του ginseng ως καρύκευμα. Θα ήθελα να αναφέρω αυτή τη στιγμή και το ginger, με το οποίο υπάρχει σύγχυση γιατί τα ονόματα μοιάζουν. Yeah. Το ginger, για παράδειγμα, η άλλη μας ρίζα, μπαίνει και σε φυσικούς χυμούς, μπαίνει και σε σαλάτες και μπορούμε να το καταναλώνουμε πιο συχνά. Το ginger, σε αντίθεση με το ginseng, έχει και μια πιο ιδιαίτερη γεύση, οπότε μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σαν καρύκευμα. Ακριβώς. Και να ενισχύσει τη γεύση των κάθετη τροφίμων, είτε των ορθιμάτων είτε των
της σαλάτας μας. Το ginseng, δεν έχει τόσο έντονη γεύση ώστε να χρησιμοποιηθεί σαν καρύκευμα. Επομένως, γι' αυτό το λόγο κιόλας δεν σας λέω ότι υπάρχει κάποια ευρέως διαδεδομένη συνταγή. Χρησιμοποιείται περισσότερο από την κινέζικη ιατρική, έτσι ξεκίνησε και έτσι εισήχθηκε σε εμάς στις δυτικές χώρες, ως θεραπευτικό σκεύασμα, σε εμάς ως επικουρικά, συνοδευτικά σκεύασμα που μπορεί να μας βοηθήσει να βελτιώσουμε την ευεξία μας, τη σωματική μας κατάσταση, την αντοχή μας ενδεχομένως. Αλλά πάντα πρέπει να, και ειδικά σε άτομα που όπως σας είπα και πριν λαμβάνουν φαρμακευτική αγωγή, να προτιμάται να μιλήσει κανείς με τον γιατρό του, επειδή γενικά το ginseng επιδρά στο νευρικό σύστημα, το διεγείρει κατά κάποιο τρόπο, αν μπορούμε να το... Άρα μπορεί να αλληλεπιδράσει αρνητικά με κάποιο φάρμακο. Ναι, ναι. Και άτομα που έχουν αυτοάνωσα νοσήματα, καρδιαγγειακά και αυτά, σίγουρα θα πρέπει να έχουν αυξημένη προσοχή στη λήψη του, κατά προτίμηση να αποφεύγεται, όπως επίσης και οι εγκυμονούσες και οι θυλάζουσες που πρέπει να απέχουν από όλα τα βότανα που δεν είναι εγκεκριμένα, γιατί ενδέχεται να υπάρχουν επιδράσεις στο έμβριο. Πολύ σημαντικό λοιπόν, πριν αποφασίσουμε να αγοράσουμε κάποιο σκεύασμα που περιέχει ginseng, να συμβουλευτούμε το γιατρό μας. Το γιατρό μας, ναι. Κυρία Μιχαηλή, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα σας έχουμε και αύριο στη συντροφιά μας. Σας ευχαριστώ και εγώ. Καλό σας απόγευμα. Επίσης.